отдельные экзальтированные кровавые клоуны, которые там выскакивают периодически с какими-то заявлениями, еще и пытаются угрожать нам, имея в виду нападение на Крым и так далее. Вот хочу в связи с этим сказать, что совершенно очевидно, они понимают последствия таких заявлений. А последствия очевидны, что в случае, если что-то подобное произойдет, ο Δημήτρη Μετβέντεφ απαντά στις απειλές του εκπροσώπου του τμήματος πληροφοριών στο Ουκρανικό Υπουργείο Άμυνας Βάντιμ Σκιμπίτσκι για επίθεση στην Κριμαία. Και ο Βολοντίμι Ζελένσκι καρατομεί δύο δικούς του ανθρώπους, τον επικεφαλής της Υπηρεσίας Ασφάλειας Ιβάν Μπακάνοφ και τη Γενική Εισαγγελέα της χώρας Ειρίνα Βενεδίκτοβα. Όπως λέει, εκκρεμούν εκατοντάδες ποινικές διώξεις για προδοσία και συνεργασία 60 ατόμων μέσα στα τμήματά τους με τους Ρώσους. Такий массив злочинів проти основ національної безпеки держави і зв'язків, які зафіксовані між працівниками силових структур України та спецслужбами Росії, ставлять дуже серйозні запитання до відповідних керівників. Οι ίδιοι, βέβαια, τόνισαν αργότερα πως τέθηκαν απλά σε διαθεσιμότητα. Οι ρωσικές δυνάμεις χτυπούν όλο και πιο δυνατά ουκρανικές θέσεις στο Ντομπάς. Τουλάχιστον 8 οικισμοί στο ανατολικό τμήμα του Ντονιέτσκ δέχθηκαν πυρά τις τελευταίες ώρες. Σύμφωνα με τον Ουκρανικό στρατό, οι περισσότεροι οικισμοί βρίσκονται στον αυτοκινητόδρομο που οδηγεί από το Λουγκάνσκ στις βιομηχανικές πόλεις του Ντονιέτσκ. Όλα αυτά την ώρα που οι ρωσικές αρχές στη Μαριούπολη κάνουν έκθεση με οπλισμό που έχουν κατάσχει από τις ουκρανικές δυνάμεις.